Φάω τον Νίκο. Τι είναι αυτό που ψάρωνε, έφερα τον κουρός. Τι κόμμενες αυτές είναι. Φύγε πολύ! Τα κουστιάζει. Γεια σου. Το έγλαψα του έτσι με. Άστο. Σε καλά. Άδωσε ο Γιάννης. Γιάννη, έλα. Θέλω στυλάκι εδώ. Πώς το λέω. Έτσι. Πω, τι ρέψει μόνο. Αυτό είναι. Δώσ' μου. Για να τα μου δώσει Μιχάλη να φάω. Τι τα βάζεις όλα, Τι να φας εδώ. Γιατί θα φας εκεί. Εκεί. Αυτό το δικό μου. Άστο, το των αλωνών. Άστο κάτω. Άστο κακοπαιδιά, άστο.